Οι πιο δυνατοί άνθρωποι είναι συχνά οι πιο μόνοι. Αν δίνεις χωρίς να περιμένεις κάτι πίσω, δες προσεκτικά θα καταλάβεις πολλά. Ποιοι είναι αυτοί οι δυνατοί άνθρωποι λοιπόν? Είναι εκείνοι που απαντάνε σε κάθε μήνυμα, που σηκώνουν τηλέφωνα στις 2 τα ξημερώματα, αλλά όταν λυγίζουν δεν έχουν κανέναν να καλέσουν. Είναι αυτοί που ρωτάνε πάντα πώς είσαι, αλλά κανείς δεν τους ρωτάει ποτέ το ίδιο με νόημα. Φαίνονται εντάξει, αλλά μέσα τους πνίγονται. Όχι επειδή θέλουν να προσποιούνται, αλλά γιατί φοβούνται πως αν δείξουν την αλήθεια, κανείς δεν θα μείνει. Δεν ψάχνουν την προσοχή. Ψάχνουν σύνδεση. Θέλουν κατανόηση. Ξέρεις τι κάνουνε πολλοί, χωρίς να το καταλαβαίνουνε, κάνουν αυτό που λέγεται phoning. Αν δεν το ξέρεις αυτό, ρώτα στα σχόλια. Κάποιος που το έχει ζήσει και γνωρίζει θα σου απαντήσει. Αν είσαι ένας από αυτούς, αυτό είναι το σημάδι σου. Αξίζεις να σε ρωτάνε πώς είσαι και να το εννοούν. Αξίζεις ξεκούραση. Αξίζεις αγάπη, χωρίς να χρειάζεται να είσαι καλά κάθε μέρα. Σχολίασε σύνδεση. Για να σου στείλω το κατάλληλο βιβλίο που θα σε βοηθήσει να αλλάξεις τη ζωή σου.